μας το έλεγε να φέρουμε κανένα κεράκι από το σπίτι. Όταν σου λέει ο γιατρός ότι 2 χρονάκια στο Δαφνί θα τις έκαναν καλό, τον έβγαζε τρελό. Πάτη στη μάπα τώρα. Το καλάδο δεν έχει σήμερα. Μας πρόσεχε τρέχομαι. Εγώ μέχρι τα 18 με φέτες μας άκουσα. Καλά, εδώ έχει πέσει πολύ φωτοσού. Καλά, ήταν ένα όνειρο ότι έτρεχα και τα έπαιξα. Παντού πιασμένος είμαι. Δεν με ρε Μάρο, εξασκώ το συνταγματικό μου δικαίωμα στη ρούχλα. Μόλις πεθάνει ο Χαϊλάντερ. Αλλά μην μου το πεις, θα μου στοιχήσει πολύ. Αλλά είναι που δεν θέλεις. Σας τα έλεγα εγώ. Αυτός είναι ο σεβασμός στους εργαζόμενους που ευαγγελίζεται το κεφάλαιο. Χειρονικά υφάκια, εντάξει. Την ίδια μάνα μπορεί να έχουμε. Αλλά εγώ είμαι next generation. Μάρο. Έλα. Κάνε μου μια χάρη. Ναι. Πες ότι μου έτυχε μια δουλειά, θα το πάρω εγώ αργότερα. Γιατί είσαι λαουτζίκος, αγάπη μου, και βλέπεις παντού ασύμμετρες απειλές. Γι' αυτό. Άντε, για. Για δες τι καλύτερα. Ναι, και αν δεν σας χωρέσει όλες, ρίχνουμε και τη μεσοτυχία. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Μαζέψου. Είμαστε με κόσμος. Δεν μας πιέζει το Γιαννάκη. Μαζέψου. Είμαστε με κόσμος. Κυρία, να σας εξηγήσω, δεν είναι αυτό που νομίζετε. Και λίγα λέτε. Μη σας πω ότι βάζω κι άλλο. Εντελώς όμως. Όπως τα λέτε, κυρία. Όπως τα λέτε. Ήμουν εγώ ένας. Μη μου τα θυμίζετε αυτά, κυρία. Ντρέπομαι πολύ. Είχα κάτι ρότα σετούλες του νοικιάρχη μας με τη γαλλικού μας. Και καταλαβαίνετε. Για να μην τη στείλω στο Υπουργείο ή στις εφημερίδες, αναγκάστηκαν να αναγνωρίσουν την αξία μου. Τι πάθατε. Είμαι εγώ ένας. Είμαι ο κερατάς. Στην καλύτερη αξίζουν μόνο τα τρεμπιές. Είδατε, τίποτα δεν έχει. Πάρε. Οκ, τα πιο. Μια χαρά ωραιότατες, φρεσκότατες μπουρμπουλίδες είναι. Δεν το γεμμένο τι λέτε. Λοιπόν, πίνω στην υγεία της αγαπημένης μου καθηγήτρης. Σαλούτε. Πολύ χαίρομαι. Γιατί δεν είναι μόνο και είναι μεγάλη η σαμπάνια, που μεταξύ μας τις μέρες, όπως και να το κάνουμε, το μέγεθος μετράει. Γιατί είμαι ένα παρεξηγημένο αγόρι, γι' αυτό. Καλά λοιπόν, δεν μου μένει τίποτα άλλο. Καλή σας νύχτα, κυρία. Θα με θυμάστε με αγάπη. Ζήλεψα από τον άλλον που τον έχετε στα όπα-όπα και μένα στο φτύσιμο. Πήγα κι εγώ στο μπαρ, αγόρασα μία σαμπάνια και είπα να έρθω εδώ να πιούμε για να σας ζητήσω συγγνώμη για όλα όσα σας έχω κάνει. Συγχωρέστε με, κυρία, παιδί είμαι ακόμα. 23 Απρίλη τους ώμους μου βαραίνω. Κυρία, θέλω να σας κάνω μία κατάθεση ψυχής. Αφού το λέτε εσείς θα πάω, αλλά πρώτα θα πιούμε λίγη σαμπάνια. Καλησπέρα, κυρία Κόλια. Γεια σου, Μάρο μου. Τι έγινε, παιδί μου? Τι συμβαίνει? Γιατί δεν είχα σωστή καθοδήγηση. Όλους τους ρώτησα και κανένας δεν μου έδωσε σαφείς οδηγίες. Είπα να πάρω κι εγώ μια πρωτοβουλία από μόνος μου. Γιατί είσαι ένας πολύ κακύβωτος άνθρωπος και πολύ με λυπεί αυτό. Μην ξαφνίγεσαι. Εθελοντισμό έκανα. Δεν το πάρουμε και στην κορδόνη. Ούτε ολόκληρα δεν σταματάει. Αφού το ξέρουμε εμείς την επάτση. Με τι άλλα. Όσο να μάθουμε πρώτα. Hello. Δεν θέλει και πολύ μυαλό. Να σου παίρνεις και ξύπνια. Λεωφίκο! Σε με σου είπα, κομμάτια είμαι. Πολλά σκεφτείς σε κάτι λεπτομέρειες. Ρε παιδιά, μήπως να φεύγαμε, έχει πολύ κόσμο.